Όταν αγαπάς κάποιον, δεν το βλέπεις σαν ένα συνηθισμένο άνθρωπο. Αλλιώς ποιο είναι το νόημα στην επιλογή του και μόνο? Ανάμεσα σε αυτά τα πλήθη, και μετά να τον αντιμετωπίσουν ως έναν από αυτούς. Η αγάπη δεν κέρδισε, είναι αυτός που κέρδισε. Η αγάπη δεν έχει τέλος, αγάπη που τελειώνει, δεν ήταν αληθινή αγάπη. Όταν αγαπάς κάποιον, δεν το βλέπεις σαν ένα συνηθισμένο άνθρωπο. Αλλιώς ποιο είναι το νόημα στην επιλογή του και μόνο? Ανάμεσα σε αυτά τα πλήθη, και μετά να τον αντιμετωπίζουν ως έναν από αυτούς. Η αγάπη δεν κέρδισε, είναι αυτός που κέρδισε. Η αγάπη δεν έχει τέλος, αγάπη που τελειώνει, δεν ήταν αληθινή αγάπη.